Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια αυτού του καναλιού. Θέλω αυτή τη τσάντα, αυτό το φάκελο να τον δούμε μαζί βήμα-βήμα. Λαχταρούσα να γίνει αυτό το βίντεο όπως και εσείς. Τι έχουμε σήμερα λοιπόν? Το νέο καπάκι της Handybrand. Απλό, όμορφο, λιτό για να φτιάξουμε ένα ωραίο βραδινό φάκελο, καθημερινό φάκελο. Πάντως φάκελο από αυτούς τους μεγάλους που είναι 30 εκατοστά, τους κρατάς έτσι εδώ κάτω από τη μασχάλη. Φυσικά αν θες βάζεις και μια λυσιδίτσα που την έχεις μέσα και όλα αυτά τα ωραία. Και πραγματικά για αυτό το φάκελο σκεφτόμουν πώς να σας το φτιάξω που να είναι κάτι διαφορετικό, ώστε να μην βλέπουμε συνέχεια τα ίδια και τα ίδια, που φυσικά σε αυτό το κανάλι δεν έχει γίνει ποτέ. Αλλά πραγματικά θέλουμε να δείξουμε κάτι διαφορετικό και σε ένα απλό φάκελο. Καταρχήν το καπάκι είναι τριγωνικό και κουμπώνει μέσα στο πλεκτό. Ορίστε, αυτό είναι το καπάκι. Σας έχω λοιπόν φτιάξει ένα τελείως διαφορετικό σώμα τσάντας φακέλου που θα μπορούσαμε πολύ απλά να πάρουμε και να πλέξουμε ένα ευθύ κομμάτι και να το κάνουμε φάκελο. Όχι, αυτά δεν είναι για ένα χάντι αστέρι. Εμείς εδώ θα δούμε κάτι τελείως διαφορετικό. Θα δούμε πώς θα κάνουμε κοψίματα και πώς θα γίνει όλο το κομμάτι για να το διπλώσουμε σαν να είναι φάκελος ταχυδρομείου, να το πω. Φάκελος, θυμάστε τους φακέλους ταχυδρομείου? Αυτό, λίγο πιο μεγάλος όμως, 30 εκατοστά. Λοιπόν, το τελικό λοιπόν εδώ της τσάντας, βλέπετε το μαγνητάκι πάει και μέσα. Το τελικό λοιπόν της τσάντας είναι 30 εκατοστά το πλάτος και 21 εκατοστά το ύψος. Θα τον αφήσω πάλι στη θέση του για να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε. Ποιο άλλο νήμα θα έκανε για ένα τέτοιο φάκελο? Εννοείται το Capri Metallic. Γιατί το Capri πια έβαλε και τα γκλίτερ του, έβαλε την αστερόσκονή του και έγινε μία νηματάρα που χορταίνεις να την μπλέκεις. Αυτό το νήμα λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε, το Capri Metallic της Handybrand. Θα χρειαστούμε δύο ωραία τεμάχια, είναι από 250 γραμμάρια το καθένα, περισσεύει και λίγο. Εδώ έχω χρησιμοποιήσει το καπάκι το μπρονζέ χρυσό, όπως θέλετε να το πείτε. Είναι ο μαγνήτης από την πάνω πλευρά και το μαγνητάκι το κάτω που μπαίνει μέσα, λέτε εσωτερικά, είναι πάνω σε δερματάκι. Να σας πω ότι αυτό το καπάκι έχει βγει στη Handybrand με το μαγνήτη από εδώ. Δηλαδή, αν θελήσετε, υπάρχουν και τα δύο καπάκια. Μπορεί να μην θέλετε να το βάλετε εσωτερικά, μπορεί να το βάλετε έξω. Θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Handybrand. Εννοείται τα γνωστά μάρκερ. Μία φόδρα, εδώ βάλαμε λίγο μία έτσι πιο απλή και ήσυχη. Λίγο καμβά για να στακάρουμε μέσα. Το ψαλίδι, φυσικά τη βελόνα μπετονιά που ενώνουμε πάντα τα πλεχτά μας και όλα τα ραπτικά που γνωρίζουμε. Τις κλωστές, τις νάιλον, αυτές που ράβεται πολύ ωραία η φόδρα. Και αν θελήσετε εσείς μπορείτε να έχετε και ένα λυσιδάκι. Στο kit δεν σας έβαλα λυσιδάκι, αλλά σας παραπέμπω πού θα το βρείτε για να το βάλετε αν θελήσετε να κρατάτε και ένα ποτό και ο φάκελός σας να κρέμεται από τον ώμο σας. Λοιπόν, για πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε όμως. Τα αφήνω όλα στην άκρη. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το πρώτο νήμα. Βγάζω εδώ το χαρτί που έχω λιγάκι τις αυξήσεις για να τις θυμάμαι, γιατί έχουμε μειώσεις μάλλον, όχι αυξήσεις, μειώσεις. Θα σας δείξω τώρα τι εννοώ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Για να ξεκινήσουμε το συγκεκριμένο φάκελο θα χρειαστεί να βάλουμε 37 συν 1 γαϊτανάκια. Το πρώτο κομμάτι είναι άριχτα, μέχρι τα 20 εκατοστά. Τώρα, αυτό που θέλω για σας, για αυτά τα πρώτα 20 εκατοστά, που στην ουσία είναι ένα παραλληλόγραμμο κομμάτι, θέλω να ελέγξετε ότι τα 37 συν 1 γαϊτανάκια βγαίνουν στο δικό σας χέρι 29 εκατοστά. Το πιο σημαντικό είναι αυτό, γιατί το καπάκι είναι 30 εκατοστά, που σημαίνει το σώμα της τσάντας πρέπει να είναι 29 εκατοστά. Κάνοντας και τα γυρίσματα πάει 30, μισό και μισό πόντο δεξιά και αριστερά. Και για να σας εξηγήσω λίγο στο έτοιμο τι θα φτιάξω, ας το δούμε λίγο για να σας το εξηγήσω. Λοιπόν, έχω ξεκινήσει από εδώ, κάτω, βλέπετε? Αφήστε τα πλαϊνά σαν να μην υπάρχουν. Το κάτω μέρος έχω ξεκινήσει λοιπόν και έχω βάλει 37 συν 1 γαϊτανάκια. Εσείς θα κάνετε 1-2 σειρές, θα δείτε ότι αυτές οι 1-2 σειρές είναι 29 εκατοστά μήκος. Αν δεν είναι, ξυλώνουμε και ξαναξεκινάμε. Έλα, αρχή είναι ακόμα. Λοιπόν, και μου πάτε σε ύψος μέχρι 20 εκατοστά, εδώ που είναι τα μάρκερ. Αυτό θα σας το πω μέχρι εδώ με εκατοστά. Από εδώ και πάνω, ό,τι έχει να κάνει με μειώσεις και με πλαϊνά, θα μιλήσουμε και για σειρές. Δηλαδή, από εσάς τι θέλω.
Θέλω να μου πλέξετε αυτό το κομμάτι, εδώ. Θα σας δείξω λιγάκι τον τρόπο που ξεκινάμε τα γαϊτανάκια για κάποιο κορίτσι που μπορεί να ξεκινάει τώρα. Να διπλώσω ωραία το πλεχτό μου. Να μην γυρνάει. Εδώ λοιπόν έχουμε 29 εκατοστά επί 20 εκατοστά. Τι σημαίνει πλέκω ένα κομμάτι άριχτα 29 επί 20. Θα ξεκινήσετε λοιπόν για αρχή και θα μου βάλετε τα πρώτα γαϊτανάκια με το γνωστό τρόπο που ξέρουμε, αλλά θέλω λιγάκι να το δούμε. Εδώ. Πρέπει να βάλετε 37 συν 1 γαϊτανάκια. Εγώ θα κάνω ένα δείγμα των 10 για να το δείτε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εδώ λοιπόν θα έχετε 37 συν 1 γαϊτανάκια, γυρνάτε και κάνετε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Το νήμα είναι πάρα πολύ σταθερό και στα κάτω θέλω να σας πω φεύγει μόνο του. Προτιμήστε εργονομικό βελονάκι για τα νήματα για τσάντα. Στέκεται καλύτερα και το χέρι σας και το πλεχτό. Αυτό λοιπόν είναι το κλασικό άριχτο, η single crochet, αν βλέπετε με αγγλικές ορολογίες. Εδώ. Λοιπόν, και για να συνεχίσουμε στην επόμενη σειρά, όταν έχουμε ευθύ κομμάτι, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και μπαίνουμε εδώ πιάνοντας όλο το θυλάκι, συνεχίζοντας με άριχτα. Δηλαδή μπαίνω, έχω δύο θυλάκια, παίρνω νήμα, το κλείνω. Συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο μέχρι να φτάσω 20 εκατοστά και να έχω αυτό εδώ το κομμάτι που βλέπετε. Πάμε τώρα στο ζουμί που λέμε, στο ενδιαφέρον κομμάτι. Πώς θα γίνουν οι μειώσεις, πώς θα γίνουν τα πράγματα, πώς θα γίνουν το ένα, πώς θα γίνει το άλλο. Αφήνω το συγκεκριμένο νήμα εδώ γιατί έχω σε αναμονή άλλο και πάμε να δούμε εδώ πώς συνεχίζουμε. Δεν σας έχω πει σειρές, είπα μέχρι εδώ, εσείς θα μου μετρήσετε 20 εκατοστά. Από εδώ και πέρα όμως θα σας μιλάω με σειρές. Είμαστε σε αυτό εδώ το κομμάτι. Και ξεκινάμε απευθείας, η πρώτη αυτή σειρά, ενώ έχω τώρα 37 θυλάκια, θα γίνει και μείωση. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να κάνουμε τις μειώσεις, που οι μειώσεις για κάθε σειρά που θα έχουμε μείωση θα είναι στην αρχή και στο τέλος της σειράς. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Μπαίνουμε στο επόμενο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Τώρα έχουμε 3 στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε όλα μαζί. Έτσι μειώσαμε ένα θυλάκι. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ μέχρι να κάνουμε τη μείωση πάλι στα 2 τελευταία θυλάκια της σειράς. Και όπως είπαμε, στα 2 τελευταία θυλάκια ξανακάνουμε τη μείωσή μας. Για πάμε να το δούμε. Μπαίνουμε εδώ στο προτελευταίο, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Πάμε στο τελευταίο. Παίρνουμε νήμα, ξανά το κρατάμε. Έχουμε 3. Παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Με αυτόν τον τρόπο τα 37 θυλάκια γίνανε 35. Τι κάνουμε μετά? Σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Και πώς πάνε τώρα οι μειώσεις μας μέχρι και τη 10η σειρά από εδώ και πέρα. Αυτή ήταν η πρώτη σειρά. Έχουμε να κάνουμε σύνολο 10. Έχουμε να κάνουμε μειώσεις κάθε τρίτη σειρά. Εδώ έχω κάνει μία μείωση λοιπόν στην πρώτη. Οι 2 και η 3 σειρά δεν θα έχουν μειώσει, θα έχει η τέταρτη. Συνεχίζουμε με αυτό το μοτίβο μέχρι και τη 10η σειρά. Δηλαδή στην ουσία έχουμε 3 σειρές με μειώσεις. Θα είναι η σειρά η πρώτη, η σειρά η τέταρτη και η σειρά η έβδομη. Θα φτάσουμε έτσι 29 θυλάκια.
Και σε ποιο σημείο θα φτάσουμε? Εδώ. Ελάτε να το δείτε. Αυτό το κομμάτι θα φτιάξουμε για να το δείτε λιγάκι πιο άνετα. Εδώ. Εδώ λοιπόν είμαστε μέχρι αυτό το σημείο εδώ η 10η και εδώ σας έχω κάνει και την 11η που δεν έχει μειώσεις και έχουμε φτάσει στα 29 θυλάκια. Αν στην ουσία λοιπόν ξεκινήσαμε 37 θυλάκια και έχουμε φτάσει 29. Σε αυτό το σημείο τώρα είναι η σειρά η 12η που θα κάνουμε εδώ το άνοιγμα για να μπορεί να μπαίνει μέσα το καπάκι. Πάμε να το δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Βγάζω αυτό το ωραίο μάρκερ που το έβαλα για να κρατάει το πλεχτό. Σε αυτό εδώ το σημείο, για να το δείτε λίγο ακόμα, είναι τα μάρκερ της 20ης σειράς και εδώ είναι οι 10 σειρές με τις μειώσεις. Είπαμε μία σειρά με μείωση, 2 χωρίς μείωση, μέχρι τη 10η σειρά. 11η σειρά δεν έχει μειώσει, είναι μόνο άριχτα και 29 θυλάκια. Πάμε τώρα στη 12η σειρά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και ξεκινάμε. Κάνουμε στα πρώτα 6 θυλάκια από ένα άριχτο. Στο πρώτο θυλάκι ένα άριχτο, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ έχουμε δημιουργήσει 6 άριχτα. Τι έχουμε να κάνουμε μετά? Θα σηκώσουμε λοιπόν τώρα στον αέρα 17 γαϊτανάκια. Για πάμε να το δούμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Μετράμε πολύ καλά 6 και από την άλλη πλευρά. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και πάμε εδώ στο έκτο και συνεχίζουμε σε αυτά τα τελευταία 6 θυλάκια να κάνουμε από ένα άριχτο. Εδώ. Ωραία, ολοκληρώσαμε και τη 12η σειρά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και πάμε να δούμε τη 13η σειρά. Προσέχτε με τώρα. Μέχρι τώρα δουλεύουμε 29 θυλάκια. Δηλαδή, η 11η και η 12η δεν είχαν μειώσεις. Εδώ τώρα, στη 13η, θα πρέπει τα 29 να γίνουν 27. Ήρθε η ώρα δηλαδή του μοτίβου μας να κάνουμε τη μείωση. Θα ξεκινήσουμε κανονικά με μείωση. Δηλαδή θα μπούμε στο πρώτο θυλάκι, θα μπούμε στο δεύτερο θυλάκι, θα βγούμε και με τα 3, θα πάρουμε νήμα και θα τα κλείσουμε και τα 3 μαζί. Συνεχίζουμε κανονικά με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Να διπλώσω το πλεχτό, θα βοηθήσει καλύτερα και εσάς και εμένα. Εδώ. Και συνεχίζουμε με άριχτα ακόμα και στα γαϊτανάκια. Αυτό που θα ήθελα να κάνετε εδώ, για να σας βγει έτσι ωραίο το πλεχτό και να μην χρειάζεται μετά άριχτα, να είναι μια ωραία θήκη δηλαδή για να μπει το καπάκι μας, θα δουλέψετε πίσω στον εύρο. Προσέχτε με, εδώ είναι το θυλάκι. Θέλω να γυρίσετε και να πηγαίνετε και να δουλεύετε εδώ πίσω στον εύρο που βγάζει το κάθε γαϊτανάκι. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα χρειαστεί και άριχτο και δεν θα γίνει χοντροκοπιά, ας το πω, στο κομμάτι αυτού του ανοίγματος για να μπει το καπάκι. Το νήμα δουλεύετε εύκολα, δεν θα σας δυσκολέψει πολύ για να δουλέψετε στον εύρο. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Πιάνουμε εδώ τον εύρο. Είναι το θυλάκι από εδώ. Έχουμε από την πίσω πλευρά, από τα γαϊτανάκια, από τα θυλάκια αυτά και μπαίνουμε στον εύρο.
Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να φτάσουμε πάλι στα 2 προτελευταία θυλάκια που θα κάνουμε πάλι μείωση, όπως πρέπει να γίνει σε αυτή τη σειρά. Και πάμε να κάνουμε και τη μείωση στο τέλος της σειράς. Εδώ ήταν η 13η σειρά λοιπόν που έγινε μείωση. Έτσι τα θυλάκια μας φτάσανε 27 θυλάκια εδώ. Πάμε τώρα. Έχουμε 14η. Από εδώ και πέρα σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι πάντα, μην προτρέχετε, τα λέω όλα μαζί εγώ. Λοιπόν, από εδώ και πέρα έχουμε μείωση για κάθε σειρά μέχρι και τη 19η. Δηλαδή στην ουσία έχουμε άλλες 1, 2, 3, 4, 5, 6 σειρές. Ήμασταν στη 13η, από εδώ και πέρα συνεχίζουμε μέχρι και τη 19η με μία μείωση στην αρχή, μία μείωση στο τέλος. Πάμε λιγάκι να το βγάλουμε πάλι στο έτοιμο για να το δείτε. Πω κομμάτια που έχουμε κάνει εμείς εδώ σήμερα. Χαμός έχει γίνει. Λοιπόν, αυτό εδώ θα έχετε καταφέρει. Αυτό που είδαμε και πριν. Εδώ λοιπόν είμαστε 15 θυλάκια. Από εδώ και πάνω, εδώ είναι η 12η σειρά που κάνουμε το άνοιγμα. Έχουμε μετά τη 13η μέχρι 19η που κάνουμε μειώσεις σε κάθε σειρά. Αυτό είναι. Τι έχουμε μετά να κάνουμε? Προσέχτε, το βγάζω από εδώ για να το δείτε. Έχουμε τα 2 πλαϊνά όπως τα βλέπετε, που τα πλέκουμε χωριστά. Δεν θα τα πλέξουμε πάνω στο κομμάτι. Λοιπόν, το αφήνω αυτό στην άκρη, έχω ενώσει το ένα πλαϊνό επίτηδες για να το δείτε και θα πάμε μαζί να φτιάξουμε 2 ίδια κομμάτια όπως αυτό εδώ που βλέπετε. Τι θα χρειαστεί να βάλουμε? Παίρνουμε πάλι το νήμα μας και ξεκινάμε με 25 συν 1 γαϊτανάκια. Να το μαζέψω αυτό, να το βάλουμε στην άκρη και να κρατήσουμε μόνο το κομματάκι που χρειαζόμαστε. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε λοιπόν με 25 συν 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 23, 24, 25 συν 1. Συνεχίζουμε λοιπόν και κάνουμε μία σειρά με άριχτα, που σημαίνει σε κάθε θυλάκι θα βάλουμε ένα άριχτο, μέχρι να προχωρήσουμε μετά στις επόμενες σειρές που θα έχουμε και μειώσεις. Λοιπόν, εδώ τελειώσαμε και την πρώτη μας σειρά. Πάμε να δούμε κάποιες λεπτομέρειες. Τι θέλουμε τώρα για το πλεκτό μας? Θέλουμε αυτά τα 25 συν 1 γαϊτανάκια που βάλαμε και κάναμε και την πρώτη σειρά να μας βγουν 19 εκατοστά μήκος και να ξέρουμε ότι θα πλέξουμε σύνολο 13 σειρές και θα έχουμε ύψος 9 εκατοστά. Βασικά το 19 και το 9 το χρειαζόμαστε. Αν δεν βγαίνει στο δικό σας χέρι, αν δοκιμάζετε με άλλο νήμα π.χ., καλό είναι να μου βάλετε, να μου προσθέσετε θυλάκια, να αφαιρέσετε θυλάκια για να σας βγει τώρα εδώ στην αρχή. Πώς συνεχίζουμε? Στη δεύτερη, τρίτη και τέταρτη σειρά έχουμε μειώσεις. Δηλαδή τα 25 θυλάκια θα γίνουν 23, 21, 19. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και ξεκινάμε και κάνουμε μία μείωση στην αρχή του πλεκτού με το γνωστό τρόπο που μάθαμε εδώ. Παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Έχουμε 3, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε και τα 3 μαζί. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε πάλι στα 2 τελευταία θυλάκια που θα κάνουμε πάλι μείωση. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν συνεχίζουμε και πλέκουμε για τις επόμενες 3 σειρές. Πάμε τώρα να το εξηγήσουμε λίγο και να το βλέπω και εγώ εδώ. Οι πρώτες 3 σειρές λοιπόν έχουν από μία μείωση. Άρα στην τρίτη πια σειρά, στην τέταρτη μάλλον πια σειρά, έχουμε φτάσει 19 θυλάκια. Η πέμπτη σειρά θα παραμείνει 19 θυλάκια. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Η έκτη σειρά έχει πάλι μείωση.
δηλαδή θα γίνουν 17 τα θυλάκια. Η 7η σειρά παραμένει 17 θυλάκια. Η 8η σειρά έχει μείωση 15 θυλάκια. Η ένατη σειρά, να το έχουμε και εδώ να το βλέπετε κι εσείς, η ένατη σειρά παραμένει 15 θυλάκια. Η 10η σειρά έχει μείωση, γίνονται 13 τα θυλάκια. Η 11η παραμένει 13 θυλάκια. Η 12η 11 θυλάκια με μείωση. Και η 13η πάλι μείωση 9 θυλάκια. Εδώ λοιπόν φτάνουμε. Είναι η 13η σειρά. Κρατήστε και αυτό στην οθόνη σας για να το βλέπετε. Είναι οι μειώσεις για τα πλαϊνά. Το απλό, όμορφο, αρχοντικό άρεχτο. Πανέμορφο και ωραίο. Σας παρακαλώ πολύ, 19 εκατοστά το μήκος και 9 εκατοστά το ύψος. Πολύ σημαντικό. 2 κομμάτια θα μου κάνετε ίδια. Να είναι ίδια. Ξέρετε τώρα εσείς, θα τα πλέξετε την ίδια μέρα. Μην μου το αφήσετε για άλλη μέρα, γιατί αλλάζει το χέρι μας, αλλάζει ο συναισθηματικός κόσμος μιας γυναίκας που πλέκει και ίδιο βελονάκι. Λοιπόν, πάμε τώρα να βγάλουμε τα κομμάτια και να δούμε πώς ενώνουμε αυτή την ομορφιά που μόλις φτιάξαμε. Το αφήνω και αυτό στην άκρη. Παίρνω εδώ το πλεχτό μου. Πάμε λιγάκι να σας εξηγήσω εδώ ότι το πλεχτό έχει καλή και ανάποδη και παίζει ρόλο. Για το καπάκι που θα γυρίσει θέλουμε η καλή του να είναι αυτή. Το βλέπετε κιόλας. Εδώ έχει τα θυλάκια. Θέλω να τη δείτε τη διαφορά. Και είναι το καπάκι που θα πέσει μπροστά το καπάκι. Το κάτω μέρος από το καπάκι, το λέμε μπροστινό, για να πάει από πάνω. Αυτό λοιπόν θέλουμε να είναι απ' έξω. Το καταλαβαίνουμε? Όχι από αυτή την πλευρά, γιατί εδώ δείτε πώς είναι. Και γι' αυτό το λόγο κάναμε απευθείας και δουλέψαμε στα νεύρα. Άρα βάλτε στο μυαλό σας ότι αυτό είναι το πάνω μέρος της τσάντας και ξεκινήσαμε και από το πάνω και πάει έτσι. Που σημαίνει εδώ αυτό το θέλουμε εξωτερικά να φαίνεται και αυτό είναι το εσωτερικό. Τι κάνουμε τώρα για τα ενώματα, γιατί σας τα είπα όλα αυτά. Δείτε εδώ λιγάκι, αυτό όταν θα γυρίσει εδώ, δεν θα φαίνεται το ένομα εδώ και μάλιστα θα κάνει μια ωραία κουρμπίτσα με τον τρόπο που θα σας δείξω τώρα το ένομα για να κάνει ένα τύπου πλαϊνό. Το ένομα γίνεται από τη μέσα πλευρά για αυτό το κομμάτι, εδώ. Πάμε να το δούμε στο άλλο πλαϊνό και να το ράψουμε μαζί. Θα βάλω ένα μάρκερ εδώ στην αρχή, στα 2 κομμάτια αυτά που θα ενώσω. Ενώνουμε δηλαδή στο μέσα μέρος της τσάντας, δηλαδή αυτό δεν θα το βλέπουμε που θα κάνω τώρα. Θα είναι μέσα στην τσάντα. Τα κρατάμε λίγο μαζί για να μην μας φύγουν. Θέλω να έχετε στο μυαλό σας ότι η ένωσή σας με τη βελόνα μπετονιά και το νήμα θέλουμε να πάει λίγο πιο κάτω από εδώ που είναι το μάρκερ που είναι το 20 εκατοστά ύψος. Θα σας πάει δηλαδή στα 19 εκατοστά. Δεν θέλουμε πιο πάνω, προσέχτε το. Γυρνάω λοιπόν τα 2 μου πλεχτά με αυτόν τον τρόπο και κοιτάξτε ένα κολπάκι που έχουμε βρει για να είναι κρυφή, ας το πούμε, η βελονιά. Μπαίνουμε εδώ και εδώ έχει ένα βουναλάκι. Λοιπόν, γυρνάω από εδώ πάλι την κλωστή μου. Εδώ πιάνω όλο το θυλάκι, εδώ έχω θυλάκι, πιάνω και από εδώ όλο το θυλάκι. Από πάνω, ξαναγυρνάω και προσέχτε με τώρα εδώ. Εδώ έχω θυλάκι, εδώ έχω ένα βουναλάκι, το βλέπετε, έχω ένα νεύρο, δεν έχω θυλάκι. Μία έχω θυλάκι, μία έχω νεύρο. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, εδώ, καθίστε να βλέπω και εγώ τι κάνω μαζί με εσάς, γιατί δεν τα βλέπω όλα, εδώ, εδώ πρέπει. Εδώ θυλάκι, εδώ βουναλάκι. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, ενώνουμε και τα 2 πλαϊνά, εννοείται και τη μία πλευρά και την άλλη, για να πάμε μετά στα επόμενο στάδιο που είναι να βάλουμε τον γκαμβά μαζί με το περιμετρικό άρεχτο. Λοιπόν, δείτε μια ομορφιά που κάναμε. Εδώ ένομα, εδώ ένομα. Μην ξεχνάτε αυτό διπλώνει, το λέω άλλη μια φορά. Άλλη μια φορά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τι θα κάνουμε τώρα, πάμε να το δούμε μαζί. Θα βάλουμε τον καμβά. Ακούστε τι θα κάνουμε όμως για τον καμβά τώρα. Σας το δείχνω ακριβώς πώς κόβεται.
εδώ. Εύκολο, θα βάλετε κάτω το πλεκτό σας, θα πάρετε 30-50 εκατοστά καμβά, 40, λίγο μεγαλύτερο από 30 καλύτερα, και θα πάτε εδώ με το ψαλιδάκι και θα κόβετε τα κουτάκια ώστε να σας βγει ακριβώς στις μειώσεις που έχουμε κάνει. Ένα κολπάκι εδώ που θέλω να σας πω είναι, θα πάρετε 2 μάρκερ, ωραία, από τα ωραία σας τα craft supplies που έχετε μαζέψει στο σπίτι, όλα αυτά, και θα τα βάλετε εδώ για να κρατιέται κλειστό το άνοιγμα. Γιατί όπως θα βάζουμε τον καμβά μαζί με το περιμετρικό, δεν θέλω να σας τραβήξει το πλεκτό και να ανοίξει αυτό παραπάνω από ό,τι πρέπει. Άρα θα βάλω εγώ τα 2 μάρκερ, θα κρατηθεί έτσι το άνοιγμα κλειστό, ξαναγυρνάω από εδώ που είναι η ανάποδη και ξεκινάμε. Από οποιοδήποτε σημείο σας βολεύει εσάς. Ας ξεκινήσουμε από κάτω. Τεντώνετε καλά. Αν θέλετε μπορείτε να τα πιάσετε και αυτό με μάρκερ, δηλαδή να βάλετε σε κάποια σημεία μανταλάκια ή μάρκερ, τα ξέρετε τώρα όλα αυτά τα ωραία. Παίρνουμε το νήμα μας, γυρνάμε το πλεκτό μας, γιατί θέλουμε να βγει το άριχτο σωστά, εδώ. Και ξεκινάμε. Θα πάμε γύρω-γύρω. Που σημαίνει δεν έχει καμία σημασία από πού θα ξεκινήσετε. Ξεκινάω από πίσω πιο πολύ για να είναι εκεί τα ενώματα, το τελείωμα, για να κρύψω τα νήματα πίσω στο πλεκτό μου, γι' αυτό. Πάμε εδώ λοιπόν, παίρνουμε μαζί νήμα και καμβά, μέσα από τις τρυπούλες του καμβά και ξεκινάμε να κάνουμε το περιμετρικό άριχτο. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο μέχρι να το ολοκληρώσουμε όλο. Εδώ. Αυτό λοιπόν θα συνεχίσετε γύρω-γύρω, θα μου πάτε από εδώ, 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 μέχρι ξανά εδώ για να ολοκληρωθεί το περιμετρικό άριχτο με τον καμβά. Τι μένει λοιπόν τώρα μόλις ολοκληρώσουμε το περιμετρικό άριχτο, που εσείς θα το κάνετε σωστά και όμορφα, ναι, βγάζετε τα 2 μάρκερ αυτά που είχαμε βάλει εδώ στο πλεκτό μας και όπως είναι σταθεροποιημένος με το περιμετρικό άριχτο ο καμβάς, θα πάρετε το ψαλιδάκι σας και θα κόψετε τον καμβά σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ, ένα φαίνεται, βλέπετε, εδώ. Εδώ μπορεί να πάτε και από την πίσω πλευρά ακόμα καλύτερα. Θα έχει σταθεροποιηθεί και θα κόψετε αυτά εδώ και θα το καθαρίσετε όλο το τετραγωνάκι. Αυτή τη γραμμούλα δηλαδή θα την κόψετε όλη. Εδώ, σε όλα τα κουτάκια. Ωραία, ωραία. Να φύγουν από εδώ πάνω. Και το επόμενο βήμα που θα έχουμε να κάνουμε εννοείται είναι να βάλουμε τη φόδρα, που εδώ τη φόδρα πάλι θα μου την κόψετε με το ίδιο σχέδιο, λίγο μεγαλύτερη, λίγο πιο χαχούλικη, μην την κάνετε ακριβώς, για να μπορεί να μπει και αυτή εδώ πάνω. Το επόμενό μας βήμα λοιπόν είναι να ενώσουμε τα πλαϊνά και να δούμε πώς γίνονται. Πάμε να τα δούμε. Δεν γινότανε να μην σας κάνω το άριχτο, εδώ το περιμετρικό δεν μπορούσα να το βλέπω έτσι, να σας τα δείχνω έτσι τα πράγματα δεν γίνεται. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να το γυρίσουμε, να το, έτσι θα είμαστε, δείτε εδώ και το άνοιγμα, όπως είπαμε 1-2 κουτάκια όπως πέφτει ο καμβάς. Λοιπόν, γυρνάμε, τι θέλω τώρα, βάζουμε πρώτα μέσα το πλαϊνό, εδώ, δείτε που κάνει και μια κουρμπίτσα ωραία. Αυτό που θέλουμε λοιπόν να πέσει από πάνω, ας το πούμε, δεν είναι το καπάκι, είναι το κάτω μέρος της τσάντας και υπολογίστε, θέλουμε αυτό εδώ το κομμάτι να το ράψουμε. Μένει 1 εκατοστό από το κομμάτι αυτό, δείτε, εδώ, το στενό. 1 με 2 θυλάκια υπολογίστε. Το βάζετε, το αγκαλιάζετε από πάνω, ωραία, ωραία. Τραβάω λίγο αν δείτε με το χέρι μου. Θα μου βάλετε και ένα ωραίο μάρκερ εκεί, να τα κρατάτε για να είστε σίγουροι ότι είναι εντάξει και να αρχίσουμε το ράψιμό μας. Θα το βάλω εδώ εγώ, να κρατάει έτσι αντίσταση, να μην μου φύγει. Εδώ. Παίρνουμε πάλι τη βελόνα, μπετονιά και το νήμα που πλέκαμε και πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε για να είναι λίγο κρυφή η βελονιά. Θα μπούμε από εδώ κάτω κάπου, εδώ. Θα βγούμε πάνω
Αφήνω λίγο κλωστή και τι θέλω τώρα. Για να μην φαίνεται η βελονιά μου, θα μπαίνω κάπου εδώ στα νεύρα. Εδώ, με προσοχή τη βελόνα μπετονιά. Και μετά θα μπαίνω στο θυλάκι και θα πηγαίνω καρφωτά στο κάτω μέρος. Εκεί ακριβώς που έχει τελειώσει η φόδρα, εκεί θα μπαίνετε. Με το χέρι μου πάλι από κάτω. Προσέχτε με λίγο τι κάνω. Πάλι θα μπω εδώ στα νευράκια που κάνει, δείτε, εδώ. Θα βγάλω τη βελόνα μου πάλι με το νήμα. Θα μπω μετά εδώ πέρα πάλι στο θυλάκι και καρφωτά θα πάω κάτω. Όσο προχωράτε, θα δείτε ότι αυτό από μόνο του φέρνει μια αντίσταση και το πλεχτό από τη μέσα πλευρά έχει πιο πολύ, πώς να το πω, σάρκα, να το πω έτσι. Ξέρετε τώρα εσείς. Εδώ πάλι τα νευράκια. Και πάλι μέσα και καρφωτά και λίγο προς τα μέσα τη βελονίτσα μου. Και έτσι δείτε λιγάκι, δεν φαίνεται πουθενά ότι κάνουμε ένομα εδώ. Μην ξεχνάτε ότι στο σημείο εδώ που έχετε βάλει τη φόδρα και φαίνεται τώρα ο καμβάς στο βίντεο, το βλέπετε, θα έχει μπει η φόδρα και θα έχει καλύψει αυτό το κομμάτι του καμβά σε αυτό το σημείο από μέσα. Δεν θα φαίνεται σε εσάς, γιατί αυτό το κομμάτι πλεχτού εδώ θα έχει ήδη τη φόδρα του από μέσα. Όταν είναι ανοιχτή η τσάντα. Το είπαμε και πριν λίγο νομίζω, ή το ξέχασα να το πω. Το είπα. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν συνεχίζουμε και από την άλλη πλευρά, εδώ, και δείτε λιγάκι ένα ωραίο όμορφο φάκελο που έχουμε φτιάξει. Τι μένει μόνο? Το καπάκι. Το καπάκι φυσικά έχουμε δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι στο κομμάτι εδώ να αφήσουμε λίγο τη φόδρα ανοιχτή, όπως κάνουμε σχεδόν σε όλες τις τσάντες της Handy Brand. Ο άλλος τρόπος είναι να ενώσετε το καπάκι εδώ όσο είμαστε με τον καμβά, πρώτα και να το έχετε μαζί σας όταν θα ράβετε τα πλαϊνά και να βάλετε μετά τη φόδρα. Πρώτα δηλαδή να ράψετε το καπάκι, μετά τη φόδρα, μετά τα πλαϊνά. Εσείς αποφασίζετε. Πολλά κορίτσια προτιμάνε όταν έχουν τελειώσει την τσάντα για να ξέρουν ακριβώς πού θα τους πέσει το καπάκι τους. Με αυτή την έννοια, γιατί μπορεί να φοβούνται ότι κάτι δεν βγαίνει σωστά. Εδώ λοιπόν, βλέπετε? Αυτό θα είναι. Πάμε περίπου 4 εκατοστά πιο κάτω από το πλεχτό μας για να ράψουμε το καπάκι μας πάλι με τη βελόνα μπετονιά και το νήμα που πλέκαμε και ράβουμε το καπάκι μας όπως έχουμε μάθει. Και πάμε τώρα λίγο στο έτοιμο να σας δείξω κάτι ομορφιές και λεπτομέρειες. Πάμε λοιπόν. Το καπάκι μας εδώ πίσω το ράψιμο. Το βλέπουμε? Μπαίνουμε και ξαναμπαίνουμε με τη βελόνα μπετονιά. Μην ξεχνάμε, το κάθε καπάκι έχει αυτό το μικρό δερματάκι με τον κάτω μαγνήτη, που αυτό θα ραφτεί στο μέσα μέρος εδώ. Πάλι σιγά σιγά πάνω στη φόδρα μας και όμορφα. Δείτε εδώ που έχει φόδρα το συγκεκριμένο και έτσι δεν φαίνεται ο καμβάς, εδώ, γιατί πριν δεν φαίνονταν πολύ ωραίο, σε αυτό εδώ το κομμάτι. Έχει ραφτεί, κλείνει εδώ κανονικά και φυσικά μέσα στο kit, να σας πω την αλήθεια, σας έχω βάλει και 20 εκατοστά έτσι αυτή τη μικρή όμορφη αλυσίδα που ράβεται λίγο, τσιμπιέται εδώ στην άκρη με λίγο νηματάκι από αυτό που πλέκαμε. Δεν είναι δύσκολο, πανεύκολο. Αυτό το καπάκι θέλω να σας πω ότι δεν έχει μόνο μονόχρωμα, έχει και κάτι ωραία pony skin χρώματα, κάτι άλλα γκλιτεράτα, δεν τα έχω φέρει όλα εδώ. Έχει δηλαδή, φανταστείτε, τα φτιάξετε αυτό και να έχει ένα ωραίο χρώμα ή να έχει στα pony skin. Αυτό είναι, αν δείτε, μια τριχούλα, πάντα φυσικά οικολογικά υλικά, δεν είναι από ζωάκια, δεν είναι από... Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Εδώ. Να το. Εδώ. Λοιπόν, αυτό ήταν το φανταστικό μικρό τσαντάκι, φάκελος, που μπορείτε να το κρατάτε παντού, να πηγαίνετε βόλτες, να πάτε ένα ωραίο ποτό με το σύζυγο, με το φίλο σας, με το παιδί σας ρε παιδί μου, με τη φίλη σας, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, εγώ είμαι η Κατερίνα, εδώ είναι το κανάλι της Handy Brand, δείτε όλα τα kit που σας έχω βάλει από κάτω στις περιγραφές, να διαλέξετε το δικό σας όμορφο φάκελο και περιμένω να το δω σε φωτογραφία. Λοιπόν, τι άλλο θα κάνετε? Θα μου πατήσετε τώρα εδώ το κουδουνάκι, να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πολλά φιλιά, πάρα πολλά φιλιά σε όλους!